Έχετε πρόβλημα με το αυτοκίνητό σας? Το πήρατε από το σέρβις, αλλά συνεχίζει να διαμαρτύρεται? Μα έχετε μιλήσει με τον ειδικό? Αν όχι, ελάτε στο εξειδικευμένο συνεργείο Renault Βασίλης Γιάνναρος. Μόνο εδώ μπορείτε να έχετε λεπτομερή περιγραφή της κατάστασης του αυτοκίνητου σας. Οι τεχνικοί μας βρίσκονται κάθε στιγμή κοντά σας για να εξηγήσουν, να καθοδηγήσουν, να λύσουν το πρόβλημά σας. Renault Βασίλης Γιάνναρος. Ακτίδη Νέων 137 έναντι Village Park. Τηλέφωνο 2610 525 779. Renault Βασίλης Γιάνναρος. Παντού, πάντα κοντά σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι ειδήσεις της Πάτρας και της Δυτικής Ελλάδας από την τηλεόραση του Best. Ο κορονοϊός και ο πόλεμος στην Ουκρανία σίγουρα δεν αφήνουν πολλά περιθώρια για γιορτές. Ωστόσο, η Πάτρα, έστω και υπό διαφορετικές συνθήκες, θα χορέψει, θα διασκεδάσει, στέλνοντας μήνυμα αισιοδοξίας και ελπίδας για καλύτερες ημέρες. Άλλωστε, το καρναβάλι είναι η γιορτή της ζωής και της άνοιξης. Η Αχαϊκή Πρωτεύουσα, πρωτεύουσα του καρναβαλιού, είναι έτοιμη να υποδεχτεί εκατοντάδες επισκέπτες ουσιαστικά στην πρώτη μεγάλη έξοδο μετά την έναρξη της πανδημίας. Μεγάλη προσέλευση επισκεπτών στη Πάτρα, όπως φαίνεται από τις κρατήσεις στα ξενοδοχεία της περιοχής, που αγγίζουν το 90% σε πληρότητα. Μάλιστα, φέτος η κίνηση είναι αυξημένη κατά 40% σε σχέση με το 2019, σύμφωνα με τα στοιχεία του υπεραστικού ΚΤΕΛ. Η αύξηση των επισκεπτών καταγράφεται από χθες στην πόλη της Πάτρας. Πάμε στο συνάδελφο Σωτήρη Παπανδρέου. Σωτήρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Έφη. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν, φαίνεται, τη βλέπουμε, βλέπουμε το γεγονός ότι έχει φτάσει ξένος κόσμος στην Πάτρα από χθες. Ναι, από χθες ήδη, και σήμερα είναι ακόμα πιο έντονη κίνηση. Μια βόλτα στο υπεραστικό ΚΤΕΛ Αχαΐας που κάναμε το απόγευμα μαρτυρά αυτό το γεγονός. Νεολαία κατά βάση καταφθάνει στην πόλη της Πάτρας με συνεχή δρομολόγια του υπεραστικού ΚΤΕΛ, κυρίως από την Αθήνα αλλά και από άλλες πόλεις. Φέτος παρατηρείται μια αυξημένη κίνηση από ό,τι μάθαμε από τη Θεσσαλονίκη και από το Βόλο και από τη Λάρισα αλλά και από άλλες πόλεις από την πλευρά της Δυτικής Ελλάδας, θα λέγαμε, Καλαμάτα δηλαδή και Ιωάννινα. Παρ' όλα αυτά, να πούμε ότι θεωρείται φέτος μια χρονιά ανάκαμψης, έτσι θα τη χαρακτηρίζαμε, μετά από 2 χρόνια πανδημίας και ακραίων περιορισμών, μερικές φορές, ακόμα και απαγορεύσεων, έτσι, οι οποίες ακόμα σε ένα μικρό ποσοστό ισχύουν και αφορούν κατά κύριο λόγο τους ανεμβολίας τους. Να θυμίσουμε ότι η είσοδος στα καταστήματα εστίασης είναι αυτή τη στιγμή επιτρέπεται μόνο εμβολιασμένους και νοσήσαντες. Και βέβαια περιμένουμε αυξημένη κίνηση και αύριο. Η Ολυμπία Οδός είναι χαρακτηριστικό ότι έχει εκδώσει σχετική ανακοίνωση όπου αναφέρει αυτό το γεγονός. Ήδη οι μετρήσεις σήμερα το απόγευμα ήταν αυξημένες όσον αφορά τη διέλευση των αυτοκινήτων από τα διόδια της Ελευσίνας προς την Πελοπόννησο. Υπολογίζουμε ότι τα περισσότερα αυτοκίνητα κατευθύνονταν στην πόλη της Πάτρας, στην πρωτεύουσα του καρναβαλιού. Ο κόσμος θέλει να βγει, να διασκεδάσει. Αυτό είναι το μήνυμα που λαμβάνουμε από όλες τις πλευρές, κυρίως από το χώρο της εστίασης. Επισημαίνουμε και πάλι, μετά από 2 χρόνια περιορισμών, ο κόσμος νιώθει αυτή την ανάγκη να βγει και να διασκεδάσει. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να επισημάνουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει και ένα αίσθημα αυτοσυγκράτησης. Ο κορονοϊός είναι ακόμα εδώ. Με πολύ προσοχή. Έτσι, είναι ακόμα εδώ ο κορονοϊός. Θα πρέπει να είμαστε αρκετά προσεκτικοί. Και όσο είναι βέβαια δυνατόν αυτό, γιατί καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει και μεγάλος συνωστισμός. Το μεσημέρι η Ρήγα Φεραίου, ο πεζόδρομος στη Ρήγα Φεραίου Έφη ήταν γεμάτος, απροσπέλαστος σχεδόν από κόσμο. Κάτι το αναμενόμενο φυσικά και το φυσιολογικό για αυτή την περίοδο. Τα ξενοδοχεία σχεδόν γεμάτα, δεν έχουμε πληρότητες 100%. Παρ' όλα αυτά, ο κλάδος θεωρεί ότι περνάει σε μια φάση ανάκαμψης. Θα είναι μακροχρόνια αυτή η περίοδος, θεωρούμε, και χρειάζεται υπομονή από τον κλάδο και βέβαια στήριξη και από τους πελάτες. Αυτό που θα πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι ο καιρός δεν θα μας τα πάει καλά. Από αυτό αύριο θα το δούμε, Σάββατο. Ναι, θα το δούμε. Ναι. Τώρα θα μιλήσουμε και με τον προγνώστη Νικόλα Σερέτη, θα μας πει Μένουμε στη διάθεση του κόσμου που είναι φέτος, έχει όρεξη ότι θα ζεστάνει το κλίμα και θα διασκεδάσει. Να πάμε όμως σε αυτό το σημείο, Σωτήρη, κυρίες και κύριοι, να ακούσουμε τι δηλώνουν εκπρόσωποι από το ΚΤΕΛ αλλά και από ξενοδοχεία της Πάτρας. Πληρότητα είναι καλή,
αγγίζει το 90%, 85-90%. Ευελπιστούμε ότι θα το πλησιάσουμε το 100% ό,τι αφορά την πόλη των πατρών. Στην περιφέρεια υπάρχουν ακόμα αρκετά δωμάτια. Μετά από δύο χρόνια ξαναζήσαμε αυτή την τρέλα του καρναβαλιού. Είμαστε οι πρώτοι που το ζούμε, γιατί όπως γνωρίζετε με το ΚΤΕΛ έρχονται οι περισσότεροι επισκέπτες στο καρναβάλι μας και πραγματικά νιώθουμε πάρα πολύ χαρούμενοι. Σήμερα πιστεύουμε με τα σημερινά και τα τωρινά δεδομένα ότι θα έχουμε γύρω στα 80 με 90 λεωφορεία από Αθήνα για Πάτρα, που είναι πάρα πολύ σημαντικός ο αριθμός, αν αναλογιστεί κανείς ότι το 18 ή το 19, που ήταν τα τελευταία χρόνια του καρναβαλιού, φτάναμε περίπου την ίδια μέρα, ανάλογα την Παρασκευή, στα 120 με 130 λεωφορεία. Έχουμε πάρα πολύ καλή επιστροφή των εκδρομέων από τη Θεσσαλονίκη, από τη Λάρισα, από τα Γιάννανα σήμερα ήρθανε πάρα πολλά λεωφορεία του ΚΤΕΛ με παιδιά, νεαρούς που ερχόσανται για να διασκεδάσουν και μία πάρα πολύ καλή κίνηση από την Καλαμάτα. Όλο αυτό μας δίνει τη χαρά να ξανανιώσουμε πάλι το πατρινό καρναβάλι μέσα στο αίμα μας και να χαρούμε ιδιαίτερα που μπορούμε και καταφέρνουμε κάθε χρόνο με τα υπερσύγχρονα λεωφορεία που διαθέτουμε να εξυπηρετούμε τον κόσμο. Τα νέα σε σχέση με τον καιρό δεν είναι ιδιαίτερα καλά, κυρίες και κύριοι. Πάμε να μιλήσουμε αμέσως τώρα με τον κύριο Νικόλα Σερέτη, γεωλόγο προγνώστη. Κύριε Σερέτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Καρόνια. Λοιπόν, βροχές και καταιγίδες για το τριήμερο, ούτε ο καιρός δεν μας θέλει. Έτσι ακριβώς όπως τα λέτε. Θα έχουμε μια μεταβολή του καιρού το τριήμερο της αποκρέας στην χώρα μας και στην περιοχή μας ειδικότερα. Να πάρουν τα πράγματα με τη σειρά. Καταρχήν, αύριο Σάββατο αναμένεται μια ιδιαίτερα μουντή και συνηθιασμένη ημέρα με βροχοπτώσεις έως μέτριας έντασης κατά τόπους να εκδηλώνονται καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, από τις πρωινές μέχρι και τις βραδινές ώρες. Mm-hmm. Κατά τη διάρκεια της Κυριακής το σκηνικό θα παραμένει εξίσου μουντό και βροχερό, τουλάχιστον μέχρι και τις μεσημβρινές απογευματινές ώρες με κατά περίοδους βροχοπτώσεις ασθενώντας μέτριας έντασης. Από τις απογευματινές ώρες Κυριακής και μέχρι το τέλος καθαρά Δευτέρας φαίνεται ένα καλύτερο διάστημα στις καιρικές συνθήκες, όπου τα φαινόμενα θα είναι πολύ πιο τοπικά και παροδικά και δεν αναμένεται να δημιουργήσουν κάποια ιδιαίτερα ζητήματα. Δεν θα είναι δηλαδή τα φαινόμενα που θα έχουμε μέχρι την Παρασκευή, μέχρι την Κυριακή το μεσημέρι. Την Κυριακή το μεσημέρι. Έχουμε λοιπόν βροχές, καταιγίδες από αύριο το πρωί, μας λέτε κύριε Σερέτη, μέχρι και την Κυριακή νωρίς το απόγευμα. Η θερμοκρασία τώρα, σε τι επίπεδα θα κοιμανθεί? Η θερμοκρασία δεν θα κοιμανθεί σε ιδιαίτερα σημερινά επίπεδα το ερχόμενο τρίμηνο. Δηλαδή θα έχουμε τις μέγιστες γύρω στους 12 με 14 βαθμούς Κελσίου και τις ελάχιστες γύρω στους 8-9 βαθμούς Κελσίου, χωρίς να δίνουν ιδιαίτερα σημερινή νότα σκηνικό. Παρ' όλα αυτά, ο μουντός καιρός θα δημιουργεί μια αίσθηση τσίχας μεγαλύτερη από τα δείγματα θερμόμετρα. Χειμωνιάτικο λοιπόν, σχεδόν χειμωνιάτικο το σκηνικό θα λέγαμε, κύριε Σερέτη. Έτσι ακριβώς, και αν μου επιτρέπετε, η τάση που υπάρχει την ερχόμενη εβδομάδα είναι να περάσουμε σε ακόμη πιο χειμερινές συνθήκες, με κατά περίοδους κακοκαιρίες, δηλαδή από την Τρίτη και μετά αναφέρομαι, και κάποιες χιονοπτώσεις επιπλέον στα ορεινότερα τμήματα. Δηλαδή φαίνεται μια τάση ακόμα να μην μας επισκέπτεται η άνοιξη μέχρι και τέλη της εβδομάδας. Επιβεβαιώνει λοιπόν ο Μάρτης την φήμη του. Να δούμε, ας ευχηθούμε να περάσουμε καλά του χρόνου, καλύτερα, κύριε Σερέτη. Δεν θα καρναβάλι, δεν έχουμε παρελάσεις, δεν έχουμε βροχή, θα έχουμε την Δευτέρα όμως, που φαίνεται λίγο να βελτιώνει το καιρός. Θα καταφέρουμε να πετάξουμε χαρταετό? Με λίγο ρίσκο θα έλεγα ότι θα μπορέσουμε ιδιαίτερα προς τις πρωινές ώρες της Δευτέρας. Πρωινές ώρες προς πρώτες μεσημβρινές. Εκεί φαίνεται και το καλύτερο διάστημα του τριημέρου, κατά τη γνώμη μου, το πρωί της Δευτέρας. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Σερέτη. Να σας ευχηθώ καλό τριήμερο, έστω και βροχερό. Η διάθεση και η αγάπη για το καρναβάλι ίσως να ζεστάνει το κλίμα. Καλό σας βράδυ, σας ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Καλό καρναβάλι, καλό βράδυ σε όλους. Μεγάλη οικονομική ανάσα τώρα για την εστίαση δίνει η προσέλευση επισκεπτών αλλά και η διάθεση των πατρινών να διασκεδάσουν έπειτα από
Περίπου 2 χρόνια περιορισμών, μάλιστα, ήδη διοργανώνονται καρναβαλικά πάρτι, όπου η προσέλευση είναι και ανάλογη της διάθεσης του καθενός το πόσα θα ξοδέψει. Σε ρυθμούς καρναβαλιού ζει η Πάτρα και η δίψα για διασκέδαση είναι μεγάλη, όπως φαίνεται και από την κίνηση στα καταστήματα. Νομίζω ότι έχει πάρα πολύ κόσμο. Είδαμε από χτες το βράδυ, Πέμπτη, πολλούς φοιτητές, πολύ κόσμο ντυμένο να διασκεδάζει και στις πλατείες και στις γειτονιές. Νομίζω θα αυξηθεί πάρα πολύ ο κόσμος από την Παρασκευή Σάββατο. Παίρνει ανάσα και η εστίαση. Η εστίαση μόνο. Προσπαθούμε ότι είναι μόνο η εστίαση, μπορούν να βγουν τα ξενοδοχεία, τα πλουμπί και όλα αυτά από τα οποία δουλεύει αυτή η πόλη. Τι περιμένετε εσείς, γιατί είχατε τώρα 2 χρόνια λόγω της καραντίνας πρόβλημα. Ναι. Τι να περιμένουμε, πιστεύω θέλουμε ήρεμο κόσμο να διασκεδάσει και να σκέφτεται μόνο τη διασκέδαση, να μην έχουμε περίεργα. Θέλουμε απλά να καταλάβουν όλοι ότι είναι δύσκολη η κατάσταση και θέλει υπομονή και περιμένω από τους συναδέλφους μου να κατανοήσουν και να σεβαστούν τον κόσμο, γιατί τους θέλουμε κάθε χρόνο να έρχονται. Γενικότερα το τελευταίο διάστημα γίνονται και κάποια πάρτι. Ναι. Πώς το βλέπετε εσείς αυτό, τι δείχνει η δίψα του κόσμου για να διασκεδάσει? Ναι, νομίζω ότι το πάρτι είναι μια επιλογή του κόσμου να πάει κάπου. Τώρα από εκεί και πέρα είναι θέμα επιλογή του πελάτη, ποιο πάρτι θα επιλέξει, τι τιμή θέλει να πληρώσει, τι θέλει ακριβώς να κάνει. Ποτέ δεν μπορούμε να πούμε σε κάποιον, κάνω ένα πάρτι, όποιος θέλει πάει, όποιος δεν θέλει δεν πάει. Οι καταστηματάρχες εμφανίζονται ικανοποιημένοι, διότι θα μπορέσουν και αυτοί να πάρουν μια μεγάλη οικονομική ανάσα. Λοιπόν, από την πρώτη στιγμή που μάθαμε ότι απελευθερώνει το ωράριο και αμέσως μετά που απελευθερώθηκε και το θέμα των ορθίων στα καταστήματα, καταλάβαμε ότι την τελευταία εβδομάδα στην Πάτρα θα είναι πάρα πολύ καλή και έτσι και έγινε. Αυτή τη στιγμή είμαστε ενημερωμένοι από τους ξενοδόχους και από τα ΚΤΕΛ ότι υπάρχει μεγάλη πληρότητα στα ξενοδοχεία και μεγάλη επισκεψιμότητα υπάρχει στα ΚΤΕΛ στην πόλη μας. Εμείς στην εστίαση είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τον κόσμο και να τον κάνουμε να διασκεδάσει. Η κίνηση στο προηγούμενο διάστημα ήταν αυξημένη, τι εισπράξατε? Όχι ιδιαίτερα. Την προηγούμενη εβδομάδα, θα μπορούσα να πω μια εβδομάδα πριν το καναβάλι, υπήρχε μια έτσι, πιο καλή επισκεψιμότητα, διότι ο κόσμος έχει ανάγκη να διασκεδάσει από όλο το, αυτά τα 2 χρόνια κλεισούρας. Έχει πάρα πολύ καιρό να καναβαλιστεί και αυτό εντάξει αποτυπώνεται τις τελευταίες ημέρες στη ζήτηση που έχουμε στις κρατήσεις, το βλέπουμε και εμείς στα καταστήματά μας. Υπάρχει έντονη, πώς το λένε, μας παίρνουν τηλέφωνο για να κάνουν κρατήσεις, ρωτούν τις τιμές, τι πάρτις υπάρχουν. Να πω ότι υπάρχει έντονη κινητικότητα, ενώ δεν γίνονται οι μεγάλες εκδηλώσεις του Δήμου, όπως η παρέλαση της τελευταίας Κυριακής κτλ. Αλλά όμως οι ιδιώτες φροντίζουν να κάνουν τα μεγάλα πάρτις, όλοι οι χωροί αυτά γίνουν, το κάθε μαγαζί κάνει ένα δικό του χορό. Οπότε το καναβάλι ζει σε ένα πολύ καλό ρυθμό και περιμένουμε και μεγάλη επισκεψιμότητα. Σε σχέση με τις τιμές στα μεγάλα πάρτι που πρόκειται να διοργανωθούν, η συζήτηση που έχει ξεκινήσει αφορά στο τι ποσά θέλει να ξοδέψει ο καθένας. Ωστόσο, για πολλούς, οι απαιτήσεις δεν συνάδουν με το γενικότερο οικονομικό κλίμα που έχει διαμορφωθεί. Είναι στο θέμα του ιδιώτη να ορίσει την τιμή για το πάρτι και στο θέμα στον καταναλωτή, αν θα επιλέξει να πάει εκεί. Θεωρώ πως μέχρι αυτή τη στιγμή οι τιμές είναι ακόμα βατές. Εάν ξεφύγουν στο χέρι του καταναλωτή, όπως οτιδήποτε, να μην το επιλέξει. Από εκεί πέρα είναι μια οικονομική ανάσα όλη αυτή η γιορτή για την πόλη. Τι σας δίνει σε εσάς? Το είχαμε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη. Μετά από 2 και πλέον χρόνια ανομβρίας, είχαμε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να γεμίσουν πάλι τα μαγαζιά μας. Το έχει ανάγκη και ο κόσμος. Θα είναι μια οικονομική ανάσα, φιλή ζωής θα έλεγα για μας αυτή η εβδομάδα. Όλοι ξέρουν ότι η Πάτρα περιμένει από το καναβάλι και τα καταστήματα τα δικά μας, το μισό περίπου τζίρο τον κάνουν αυτό το καιρό του χειμώνα, το κάνουν από το καναβάλι. Ανάσα λοιπόν για την εστίαση αυτό το τριήμερο, τουλάχιστον αυτό αναμένεται. Ωστόσο, σε πλήρη ισχύ βρίσκονται από σήμερα στην Πάτρα τα αυστηρά μέτρα ασφάλειας, τάξης και τροχέας βάσει του σχεδιασμού της τοπικής ελληνικής αστυνομίας για το τριήμερο του καρναβαλιού. Παράλληλα, μεικτά κλιμάκια της περιφέρειας θα διενεργούν ελέγχους στην αγορά. Σωτήρη. Ναι, Έφη, να πούμε ότι για το τριήμερο προβλέπονται αυξημένα μέτρα επιτήρησης και ασφάλειας από την αστυνομική διεύθυνση. Ενδεικτικά να σου αναφέρω ότι οι τοπικές δυνάμεις αστυνομίας έχουν ενισχυθεί από αντίστοιχα κλιμάκια που έχουν έρθει δημιουργίες ΜΑΤ και ΟΠΚΕ από Ετωλοκαρναγία και Ηλία. Και αυτό είναι ένα σαφές μήνυμα που δίνεται για την αποτροπή, θα λέγαμε, αυθόρμητων καρναβαλικών παρελάσεων ή και φαινόμενα παράνομων πάρτι, πένθριων. Για να είμαι ειλικρινή, Σωτήρη,
η παρουσία των ΜΑΤ με ξενίζει. Ναι, είναι ένα, θα λέγαμε... Ποιος θα διαλύσουν τα ΜΑΤ? Προφανώς η αστυνομία φαντάζεται ότι μπορεί να επαναληφθεί κάποιο φαινόμενο του 2020 στο ξεκίνημα της πανδημίας, εκεί που είδαμε μια αυθόρμητη έξοδο κάποιων πληρωμάτων του κρυμμένου θησαυρού για να κάνουν την παρέλασή τους. Θυμόμαστε τι είχε γίνει τότε. Δεν είχε γίνει κάτι το σοβαρό βέβαια. Παρ' όλα αυτά είχε δημιουργηθεί μια αναστάτωση γύρω από αυτό το ζήτημα. Η αστυνομική διεύθυνση έχει την άποψη, τη σκέψη μάλλον και ότι προνοεί ότι μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Αν πάει επιχειρήσει να γίνει λοιπόν να... κάτι τέτοιο θα επιχειρήσει θα την αποτροπή. Θα μπουν τα ΜΑΤ για να διαλύσουν τους καρναβαλιστές. Κοίταξε να δεις, υπάρχει και σαφής παρέμβαση και από τον Διευθυντή της Περιφερειακής Διεύθυνσης Αστυνομίας, τον Ταξιάρχο Απόστολο Μαρτζάκλη, ο οποίος τονίζει σε δήλωσή του ότι δεν θα επιτραπεί σε καμία περίπτωση ιδιωτικές παρελάσεις και όσοι παρανομήσουν θα βρεθούν αντιμέτωποι με τα προβλεπόμενα. Προφανώς είναι ξεκάθαρο το μήνυμα που στέλνετε προς όλες τις κατευθύνσεις για να αποφευθούν τέτοια γεγονότα. Να πούμε ότι θα δοθεί ιδιαίτερη προσοχή βέβαια και στην τήρηση των υγειονομικών μέτρων, καθώς οι τοπικές αρχές τονίζουν ότι έχουμε καρναβάλι και γιορτή, αλλά παρόλα αυτά βρίσκονται ακόμα σε ισχύ περιορισμοί και μέτρα που πρέπει να τηρούνται. Θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι και η αστυνομία εκπροσωπεί μια δημόσια αρχή, η οποία θα πρέπει να τηρήσει εντολές και διαταγές, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, στο μέτρο του δυνατού και στο πλαίσιο των δυνατοτήτων. Επίσης, να πούμε ότι από την πλευρά της Περιφέρειας Δικής Ελλάδος έχουν συγκροτηθεί μεικτά κλιμάκια, 7 στον αριθμό από ό,τι έχουμε πληροφορηθεί. Αποτελούνται κυρίως από υγειονομικές υπηρεσίες και πρόκειται αυτό για τις διευθύνσεις. Αυτό είναι το σημαντικό. Πρόκειται για να γίνουν έλεγχοι. Για εκπροσώπους υπαλλήλους από τη Διεύθυνση Εμπορίου και του Υγειονομικού, από τον ΕΦΕΤ και το Γενικό Χημείο του Κράτους, και όπου χρειάζεται θα υπάρχει και παρουσία αστυνομίας. Όπως επισήμανε ο αρμόδιος αντιπεριφερειάρχης Αχαΐας, ο κύριος Χαράλαμπος Μπονάνος, τα κλιμάκια αυτά βέβαια είναι λογικό ότι δεν μπορούν να ανταποκριθούν και να καλύψουν όλη την αγορά. Θα υπάρχουν σημειακές και δειγματοληπτικοί έλεγχοι σε κάποια σημεία κεντρικά της Πάτρας, εκεί δηλαδή που υπάρχει υποψία για διακίνηση νοθευμένου αλκοόλ κατά βάση, αλλά και αλλοιωμένων τροφίμων, γιατί όπως ξέρουμε σε πολλές περιπτώσεις όπου υπάρχει λοιπόν συνωστισμός... Οι έλεγχοι είναι το σημαντικό και αυτοί πρέπει να γίνουν για νοθευμένα ποτά, αλλά και για τρόφιμα που ενδεχομένως πουληθούν αυτές τις ημέρες, και επίσης οι έλεγχοι για την τήρηση των μέτρων ασφαλείας για τη μη διασπορά του κορονοϊού. Προφανώς. Και εδώ να πούμε ότι εκεί το μήνυμα πρέπει που... Εκεί πρέπει λοιπόν να δοθεί σημασία και βάση και όχι στα ΜΑΤ που θα διαλύσουν ενδεχόμενοι, που κάτι τέτοιο δεν έχει ακουστεί άλλωστε, ναι, ότι κάποιοι θα προσπαθήσουν. Μάλλον η αστυνομία σκέφτεται παριστατικά μαζική συγκέντρωση σε κάποια πλατεία ή σε δημόσιο χώρο, νεολαίας, δηλαδή κάποια αυθόρμητα πάρτι, αυτά που διοργανώνονται μέσω κοινωνικής δικτύωσης, όπως είχαμε δει τα προηγούμενα χρόνια. Ας ευχηθούμε να μην έχουμε τέτοια περιστατικά. Να μην υπάρχουν τέτοια περιστατικά, να μην χρειαστεί επέμβαση στο ΜΑΤ, γιατί ΜΑΤ και καρναβάλι σε καμία περίπτωση αυτά δεν μπορούν να συνδυαστούν. Πάντως, λαμβάνοντας υπόψη και τις χερικές συνθήκες που θα επικρατούν τουλάχιστον αύριο, μάλλον θα είναι λίγο δύσκολο να υπάρξει κάποια δημόσια συγκέντρωση πληθυσμού, γιατί μάλλον ο καιρός αύριο από ό,τι φαίνεται θα είναι βροχερός και κατά τόπους θα υπάρχουν και καταιγίδες. Και αύριο και την Κυριακή, τουλάχιστον μέχρι τις πρώτες απογευματινές ώρες. Θα τα πούμε Σωτήρη και στη συνέχεια. Τώρα να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Σφίγγει ο κλοιός της αστυνομίας γύρω από τον βασικό ύποπτο για την τετραπλή δολοφονία που σημειώθηκε το απόγευμα της περασμένης Τετάρτης στην Ανδραβίδα. Η δολοφονία έχει συγκλονίσει την Ηλία και ολόκληρη την Ελλάδα, καθώς πρόκειται για ένα πρωτοφανές έγκλημα, αφού στην υπόθεση, στον τρόπο και την ώρα κατά την οποία δολοφονήθηκαν το ζευγάρι και τα δύο από τα τρία παιδιά, ηλικίες μόλις 1 και 2 ετών, ρίχνει το πόρισμα της νεκροψίας νεκροτομής. Πάμε στον συνάδελφο Κώστα Γκελντή, έχει το ρεπορτάζ. Κώστα, καλησπέρα.
Καλησπέρα, κύριε Θεκερή, και να ξεκινήσουμε από το πόρισμα της κυρίας Αγγελικής Τσιόλα. Σύμφωνα λοιπόν με το συγκεκριμένο πόρισμα, οι δύο γονείς έφεραν τραύμα από πυροβόλο όπλο στο κεφάλι και οι δύο συγκεκριμένα. Η μητέρα είχε ένα τραύμα και ο πατέρας δύο τραύματα. Από εννιάρι όπλο, μας είπε συγκεκριμένα η κυρία Τσιόλα, ενώ τα μωρά βρήκαν ασφυκτικό θάνατο, δηλαδή ο δράστης τους έκλεισε με το χέρι, το στόμα και τη μύτη, τους αεραγωγούς δηλαδή. Εκτιμάται και σύμφωνα με την κυρία Τσιόλα πάντα ότι ο θάνατός τους έγινε γύρω στις 5 το απόγευμα, ενώ μάλλον πέθαναν πρώτα, δολοφόνησε πρώτα τη μητέρα και τον πατέρα και εκ των υστέρων τα δύο μωρά, τα δύο βρέφη ενός και δύο ετών. Να σας πω μια πληροφορία που είχαμε νωρίς το απόγευμα και έχει να κάνει με το αυτοκίνητο του φερόμενου ως δράστη. Μας ήρθε μια πληροφορία στα δημοσιογραφικά γραφεία ότι εντοπίστηκε σε ένα ορεινό σημείο σε περιοχή της Ηλίας. Μέχρι και αυτή την ώρα που μιλάμε δεν μας έχει επιβεβαιώσει κάτι η ελληνική αστυνομία. Οι έρευνες συνεχίζονται όλο το τρίμερο για να εντοπιστεί ο δράστης. Ο βασικός ύποπτος είναι ένας αυτή τη στιγμή. Πρόκειται για τον σπιτονικοκύρη της οικογένειας που φέρεται να είχαν και οικονομικές διαφορές. Να σας πω ότι οι αστυνομικοί στην έφοδο που έκαναν στο σπίτι του βρέθηκε ολόκληρο οπλοστάσιο έφη, ενώ όπως σας είπα εκτιμάται ότι είχαν μικρές οικονομικές διαφορές. Δεν ξέρουμε ποια ήταν τα κίνητρα που όπλησε το χέρι του δράστη για αυτό το μακελιό που έχει συγκλονίσει όχι μόνο την τοπική κοινωνία εδώ σε εμάς αλλά και το Πανελλήνιο που παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα όλες τις εξελίξεις. Να σου πω, και αν ήταν οι διαφορές βέβαια Κώστα, δεν αξίζει να φτάνουμε να έχεις με κάποιον, σε αυτό το σημείο που είναι συγκλονιστικό. Εξεκλήρισε μια ολόκληρη οικογένεια, δύο μωρά, δύο αθώα παιδιά, πραγματικά δεν το χωράει ανθρώπινος νους. Πραγματικά. Να σου πω, Εφή, ότι από χθες το απόγευμα, όπου πια οι αστυνομικοί έβγαλαν τις κορδέλες από τον τόπο του εγκλήματος, άνοιξαν πια το δρόμο μπροστά από το σπίτι και είναι προσβάσιμος στον κόσμο. Πολλοί ήταν αυτοί. Πέτυχα και εγώ αρκετούς όταν ήμουν εκεί για το ρεπορτάζ σήμερα το πρωί που περνούσαν από το σπίτι. Είτε αυτοί ήταν φίλοι, οι συγχωριανοί, οι συμμαθητές του μικρού δεκάχρονου, του μεγαλύτερου παιδιού της οικογένειας που βρίσκεται στη ζωή και άφηναν Εφή ένα λουλούδι, ένα κερί, μια ζωγραφιά. Είδαμε ακόμα και παιχνιδάκια να έχουν αφήσει για τη μνήμη των αθώων αυτών ψυχών. Όσο ήμουν στο σημείο για τις ανάγκες του ρεπορτάζ, Εφή ήρθε για να αφήσει και αυτό ένα λουλούδι ένα δεκάχρονο παιδάκι, ο φίλος του μικρού Μιχάλη, που την ώρα που ο Μιχάλης εντόπισε νεκρούς τους δύο γονείς και τα αδερφάκια του μέσα στο σπίτι ήταν παρέα. Το δεκάχρονο παιδί περίμενε απ' έξω τον φίλο του και του φώναξε συγκεκριμένα ότι κάτι έχει πάθει η μητέρα μου. Μαζί, Εφή, πήραν το δύο ετών βρέφος από το χέρι και το πήγαν στο γειτονικό κατάστημα για να του δώσουν τις πρώτες βοήθειες. Μιλάμε για ένα συγκλονιστικό σκηνικό για δύο δεκάχρονα παιδιά που είδαν τη φρίκη με τα μάτια τους, Εφή. Που κλήθηκαν να αντιμετωπίσουν πραγματικά το πιο σκληρό πρόσωπο της ζωής. Κώστα, οι έρευνες συνεχίζονται. Πραγματικά, οι λεπτομέρειες που μας μετέφερες συγκλονίζουν. Κάτι τελευταίο, ναι. Εφή, που αξίζει να αναφέρουμε. Κατά τη διάρκεια του ρεπορτάζ μιλήσαμε και με έναν άνθρωπο, έναν γείτονα του φερόμενου ως δράστη, που όπως μας είπε ο ίδιος πριν από 17 χρόνια είχε δεχθεί σφαίρες από τον συγκεκριμένο άνθρωπο, από τον φερόμενο ως δράστη, για έναν ασήμαντο λόγο. Επειδή όπως μας είπε το μικρότερο παιδάκι του, παιδί τώρα, πέταξε ένα κοτσάνι από ένα φρούτο στην αυλή του και αυτό στάθηκε η αφορμή για να πυροβολήσει τον άνθρωπο. Έχει ακόμα 17 χρόνια μετά σημάδια από τις σφαίρες στο σώμα του. Τραγικό. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Κώστα, για το ρεπορτάζ. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ. Κρατώντας πλακάτ υπέρ της ειρήνης, δικηγόροι της Πάτσας και εκπρόσωποι φορέων διατράνωσαν σήμερα μπροστά από το δικαστικό Μέγαρο την αντίθεσή τους στον πόλεμο της Ουκρανίας. Μια συμβολική κίνηση που στόχο είχε να δώσει το μήνυμα της ειρήνης. Να σταματήσει ο πόλεμος και να δοθεί το μήνυμα ενάντια στις πολεμικές συγκρούσεις στην Ουκρανία ήταν ο στόχος της σημερινής συγκέντρωσης δικηγόρων μπροστά από το δικαστικό Μέγαρο της Πάτρας. Είναι μια συμβολική κίνηση, όπως το είπατε, ενάντια στον πόλεμο. Θα έλεγα μια εκδήλωση υπέρ της ειρήνης. Δεν μπορεί η φρίκη του πολέμου, έρχεται κάθε μέρα μέσα στα σπίτια μας
Δεν μπορεί να μένουμε απαθείς. Περιμέναμε να τελειώσει η πανδημία. Έφυγε η πανδημία και βλέπουμε κάποια άλλη καταστροφή έρχεται. Εκδηλώνουμε τη συμπαράστασή μας σε όλους τους άμαχους πληθυσμούς της Ουκρανίας, σε όλα γενικά τα θύματα του πολέμου και διακηρύττουμε έστω και εμείς να βάλουμε ένα λιθαράκι υπέρ της ειρήνης. Στηρίζουμε τη διαμαρτυρία του Δικηγορικού Συλλόγου Πατρών για την ειρήνη. Η ειρήνη θέλει και ο κόσμος της τοπικής αυτοδιοίκησης, όπου είναι καθημερινά μέσα στην κοινωνία και αγωνίζεται για την ευημερία των πολιτών μας. Αυτό φάνηκε και στην Μασαλία, όπου πριν λίγες μέρες δήλωσαν την άργησή τους για τον πόλεμο, για ειρήνη, την εφαρμογή του διεθνούς δικαίου, καθώς επίσης και την υπεράσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στην κινητοποίηση συμμετείχαν και εκπρόσωποι φορέων, εκφράζοντας και αυτοί την αλληλεγγύη τους. Είμαστε εδώ σήμερα να στηρίξουμε την κίνηση του Δικηγορικού Συλλόγου Πατρών σε αυτό το δίκαιο και πανανθρώπινο αίτημα για ειρήνη και όχι πόλεμο. Όλα τα προβλήματα και οποιαδήποτε ζητήματα υπάρχουν πρέπει να επιλύονται με ειρηνικό τρόπο και όχι με αυτόν τον τρόπο του πολέμου, ο οποίος έχει αποδείξει όλα τα χρόνια και όλες τις δεκαετίες και όλες τις χιλιετίες ότι μόνο κακό δημιουργεί και την πληρώνουν άμαχοι, γυναίκες, παιδιά, άντρες, όλος ο κόσμος. Άρα ειρηνική επίλυση τώρα, σταμάτημα των εχθροπραξιών και όλοι στο τραπέζι για να βρεθεί μια δίκαιη και σωστή λύση. Έχω έρθει εδώ να τιμήσω την εκδήλωση του Δικηγορικού Συλλόγου. Πρέπει η φωνή όλης της Ευρώπης, όλων των Ευρωπαίων πολιτών, με κάθε τρόπο να ακούγεται, ότι πλέον είμαστε εποχές που ο πόλεμος πρέπει να μην υπάρχει στο λεξιολογιό μας και να μην υπάρχει ούτε στη λογική μας. Δυστυχώς όμως βλέπουμε πολιτικές από πολιτικούς που μας πάνε χρόνια πίσω. Εύχομαι πάρα πολύ γρήγορα να τελειώσω αυτό το κακό που γίνεται, που ξεκίνησε στην Ουκρανία. Χαιρετίζουμε αυτοί, συμπαραστεκόμαστε και συμμετέχουμε και εμείς οι δικαστικοί υπάλληλοι της Πάτρας σε αυτή την εκδήλωση του Δικηγορικού Συλλόγου για την Ειρήνη. Εύχομαι να σταματήσει γρήγορα αυτή η αιματοχυσία που γίνεται σε δύο αδελφούς λαούς και να επικρατήσει ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Αντιπολεμικό συλλαλητήριο από τους δικηγόρους και βέβαια και τις επόμενες ημέρες φορείς και συλλογικότητες της Πάτρας προγραμματίζουν ανάλογα συλλαλητήρια. Πόλεμος, δυστυχώς αυτή η λέξη αυτές τις μέρες γεννά προβληματισμό, φόβο, ανασφάλεια και αγανάκτηση. Εμείς θέλουμε να ξορκίσουμε το κακό τώρα και να μιλήσουμε για τον πιο γλυκό πόλεμο, τον σοκολατοπόλεμο, ένα έθιμο που κρατάει 123 χρόνια στο καρναβάλι της Πάτρας. Και βέβαια κρατάει χάρη στους πατρινούς που αγαπούν το έθιμο και αγωνίζονται για την διατήρησή του και είναι συνεπείς κάθε χρόνο στο ραντεβού τους με το πατρινό καρναβάλι. Δεν είναι άλλοι από τους σοκολατορίχτες. Ο φίλος μας Περικλής Δημητρόπουλος βρίσκεται και φέτος μαζί μας. Καλησπέρα κύριε Δημητρόπουλε. Καλησπέρα σας και καλή αποκριά, χρόνια πολλά, καλή με υγεία. Καλή αποκριά, με υγεία. Καλό καρναβάλι. Χωρίς πόλεμο. Εμείς είμαστε για τον γλυκό πόλεμο. Εμείς θα πούμε λοιπόν εδώ για τον γλυκό πόλεμο. Κάθε χρόνο κλείνουμε το Δελτίο Ειδήσεων έτσι με αυτό το έθιμο του πατρινού καρναβαλιού που έχει ξεκινήσει από το 1899. Το διατηρείται και το διατηρείται βέβαια και το έχετε κάνει γνωστό σε όλη την Ελλάδα. Αλίμονο, αυτό είναι και ο σκοπός μας. Να μάθουν όλοι τι θα πει σοκολατοπόλεμος. Εδώ έρχεται κόσμος στην Πάτρα για να πιάσει μια σοκολάτα. Όλες αυτές οι σοκολάτες θεωρούνται γούρικες. Θεωρείται και το γούρι λοιπόν, της χρονιάς και μάλιστα πολλοί, παρότι οι σοκολάτες έχουν μια λήξη, τις κρατάνε και για τον επόμενο χρόνο. Και μέχρι να την ανανεώσουν να πιάσουν μια άλλη. Βέβαια είναι και άλλοι που θέλουν να τη φάνε. Την προτιμάνε, την τρώνε και σου λέει την έφαγα για το γούρι. Είναι θέμα επιλογής του καθενός. Είναι ανάλογα πώς βλέπει ο καθένας το γούρι. Ακριβώς, είτε ακριβώς. Να το νιώσει στον ουρανίσκο, είτε να το κρατήσει στο σπίτι για το καλό. Τρίτη χρονιά χωρίς καρναβάλι, κύριε Δημητρόπουλε. Βεβαίως, για μας μεγάλη απώλεια. Μεγάλη απώλεια η τρίτη χρονιά και για την πόλη και για όλους όσοι
είμαστε γύρω από το καρναβάλι. Αλλά τι να κάνουμε, ελπίζουμε να είναι και η τελευταία. Έτσι, τουλάχιστον έτσι λένε. Τι να σας πω, γιατί και πέρσι λέγανε ότι θα πάμε καλύτερα και στο τέλος δεν έγινε καθόλου. Φέτος έχουμε ένα μικρό γλύκισμα. Κάτι γίνεται, κάτι κυκλοφορεί. Είναι ένα ευχάριστο αυτό ότι από αύριο έχουμε και τη μάσκα ελεύθερη. Βέβαια, αυτό για μας δεν ισχύει, γιατί στο καρναβάλι ταυτίζεται με τη μάσκα. Να το λέμε αυτό. Η χωρή μεγάλη, θέλει παλιά τον μπουρμπούλι, θέλει λίγο πείραγμα, πάντα υπάρχει μάσκα. Θέλουμε την καρναβαλική μάσκα. Βεβαίως, την καρναβαλική. Όχι την μάσκα του κορονοϊού. Σωστά, σωστά. Τη μάσκα και την ενισχυμένη που έχουν αυτοί και έχουν και ενισχυμένη. Εμείς θέλουμε την μάσκα την απλή, την ωραία. Μπορούμε την καρναβαλική μάσκα και μόνο αυτήν. Σας βλέπουμε φέτος να είστε ιδιαίτερα δραστήριοι. Πάντα. Εμείς, κοιτάξτε, ξεκινήσαμε καλά φέτος. Είχαμε μια πρόσκληση για τρεις τηλεοπτικές εκπομπές στην Αθήνα την Τσικροπέμπτη. Συγκεκριμένα στον Γιώργο τον Παπαδάκη, μετά στη Ζήρα την Κουτσελίκη και στη συνέχεια στην Τατιάνα Στεφανίδου. Ευτυχώς προλάβαμε και βγήκαμε στον Γιώργο τον Παπαδάκη ύστερα από προσωπική του ενέργεια, διότι μπήκε ο πόλεμος. Ήταν ο πόλεμος και εμείς ξεκινήσαμε να φανταστείτε. Μάλιστα, εδώ να ευχαριστήσουμε και τον Δήμαρχο, τον κύριο Πελετίδη, που έβαλε και το αυτοκίνητο, το υπηρεσιακό, που πήγαμε το βαν, αυτό το βαν, και πήγαμε μέσα οι σοκολατορίχτες. Και η πρώτη βόβα μας έπεσε εμάς στον Ιστιμό, λίγο μετά τον Ιστιμό. Χωρίς να το ξέρουμε. Εμείς το μάθαμε στο κανάλι. Αλλά ευτυχώς βγήκαμε. Και κάναμε ένα μικρό. Βλέπετε, δηλαδή εμείς ήμασταν περιζήτητοι στην Αθήνα. Τώρα λόγω του πολέμου δεν θέλουν. Η αλήθεια είναι ότι τα δελτία έχουν από τη μια πλευρά δίκη, πουλάει ο πόλεμος. Υπάρχει όμως και η ανθρώπινη ζωή που πρέπει να τη λάβουμε ιδιαίτερα υπόψη μας. Με αυτόν τον πόλεμο και να χάνονται ζωές και μια εποχή σήμερα, δυστυχώς αυτό επηρεάζει όλη την κατάσταση. Γι' αυτό καλό θα ήταν ο Πούτιν να μάθει για το σοκολατοπόλεμο. Να μάθει. Αυτό όμως είναι για άλλο πόλεμο. Λοιπόν, να είναι τα συμφέροντα εκεί. Τα συμφέροντα. Να του ρίξουν μία σαν και αυτά που ήταν. Νάτος. Αυτό είναι ένα είδος. Αυτές είναι πιο οπλικές βόμβες. Πιο οπλικές, βέβαια. Οι ωραιότερες βόμβες είναι αυτές με τα κουτιά. Είναι οι περιβόητοι, προσέξτε να δείτε. Να αρχίσουμε λιγάκι για να το διασκεδάσουμε. Παίρνεις όλο το κουτί, είναι έτοιμο και το κάνεις κουτάτο που λέει. Έφυγε όλο. Έφυγε όλο. Έχουμε βέβαια δύο είδη αυτά. Αυτή είναι η κατοστάρα, η σοκολάτα, η οποία λέγεται είναι μπαλκονάτη. Αυτή είναι και διέτης. Για να δω, θα σας δείξω μια διέτης. Αν είστε εκπαιδευμένη. Και μία γάλακτος και αυτή τη γενικά. Και έτσι, έχω και μία και μία. Τώρα να τις κάνω βενταλάδες. Για να δω το βενταλάδες. Πολύ ωραία. Μπράβο. Είστε παλιά. Μάθει, κύριε Δημητρόπουλο, να πιάσεις. Τι να είναι το μυστικό, να το πιάσεις. Για πάμε να δούμε τα σακουλάτα που είναι ωραία. Σακουλάτο. Αυτά είναι τρομερά τα σακουλάτα. Γιατί, προσέξτε, εδώ είναι το τεσάρι. Αυτό είναι και μπαλκονάτο. Έχει τέσσερα κομμάτια μέσα. Το οποίο το πετάς άνετα και πάει. Μέχρι τον πρώτο όροφο, γιατί δεν θέλει. Η σοκολάτα, η δυνατή, θα σας δείξω, είναι αυτή εδώ. Να σας δείξω μια φουντουκάτη. Αυτή είναι εκατοστάρα και την κάνω μαζί με μια γάλακτος, τις οποίες πετάω διπλές ψιλοκρεμαστή. Πάντα πρέπει να πετάγεται η σοκολάτα για να μην έχουμε ατυχήματα. Προσέξτε όμως. Οι εκατοστάρες αυτές φτάνουν. Φτάνουν μέχρι τον πέμπτο όροφο, με τη γη, βεβαίως. Η εκατοστάρα. Είναι αυτά που λέγαμε στο σχολείο με τη φυσική, με τη φυγικότητα, δύναμη κλπ. Μέχρι τον πέμπτο όροφο. Και έχουμε και διάφορα. Αυτή είναι μια ωραία σοκολατούλα, η δρομάτη. Προσέξτε. Δρομάτη, γιατί η δίνουμε στον δρόμο, είναι μικρού βάρους, αλλά μπορεί να δείτε σιγά σιγά. Και χέρι ψηλά. Τώρα βέβαια αν έχει κάποιον άκτη επειδή είναι ελαφριά, την κάνεις και πέταλα. Πιστεύω να μην σας τραυμάτισα, είναι ελαφριά πάντως. Τραυμάτισα ήταν δηλαδή. Εντάξει. Και συνεχίζουμε πάλι, άλλη μια μορφή είναι αυτά τα σακουλάτα, τα οποία σακουλάτα έχουν το πλεονέκτημα, το στέλνεις στο μπαλκόνι και το στέλνεις έτσι, προσέξτε το. Αυτό φτάνει στον πρώτο όροφο, έχει 20 κομμάτια μέσα, περίπου τώρα αν είναι 18 εξαρτάται. Και στο συγκεκριμένο λοιπόν θέμα, όλο το μπαλκόνι που παρακολουθεί παίρνει και από μια σοκολάτα για το γούρι. Βέβαια η είδηση είναι αυτά τα περιβόητα σακουλάτα, τα οποία θέλω να τα δείτε. Κοιτάξτε η ημερομηνία λήξης. Είναι σημαντικό, αυτό είναι το 65. Είναι 1000 γραμμάρια, 1000 γραμμάρια και μέσα έχει 65 κομμάτια. Κοιτάξτε το μόνο να δείτε πότε λήγει. Ο ημερομηνία λήξης λοιπόν είναι εδώ πέρα. 2023. Βεβαίως, δηλαδή αυτή μπορώ να την έχω και για το καρναβάλι του 23. Όχι μόνο αυτή, αυτή είναι το Μάιο και αυτό το άλλο σακουλάτο, το οποίο το διάβολο, αυτό λίγη
πάλι το 23 και κοιτάξτε τον τέταρτο. Τον τέταρτο. Να δείτε δηλαδή τις σοκολάτες. Αυτή έχει διάφορα. Εμείς θα βγούμε αύριο το απόγευμα. Αυτό θα κάνουμε θα ένα μικρό. Ναι. Θα βγείτε, θα σας δούμε. Ναι, θα μας δείτε αύριο και θα κάνουμε μοιρασμοπόλεμο όμως. Γιατί θα βγούμε με τα δύο μικρά άρματα. Τα οποία άρματα αυτά είχαν βγει στο καρναβάλι των παιδιών. Ήταν η τελευταία εμφάνισή μας το 2020. Και εντάξει, και υπήρχε και με την ΚΕΔΙΠ και ότι δεν φτιάξαν τα άρματα, είναι τα ίδια. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί λέει κατασκευάσανε, δεν κατασκευάσανε, μια βαψά κάνανε και φωνάζουν ότι είμαστε κακοί. Έχουμε άρμα πολύ ωραίο μικρό, αλλά επειδή λέει στοιχίζει 1000 ευρώ, η σοκολάτα πετάμε είναι πολύ περισσότερη σε χρήματα. Επειδή λέει αυτό στοιχίζει, δεν μας το δίνουν. Και ξέρετε, αύριο που θα γίνει αυτή η διαδικασία και την Κυριακή, γιατί θα βγούμε αύριο, όπως σας είπα, στις 5.30 και την Κυριακή στις 12 το μεσημέρι, θα δείτε, επειδή είναι ιστορικό κέντρο, θα έχουμε προβλήματα στις γωνίες. Βέβαια έχουν μεριμνήσει να υπάρχει τροχονόμος. Αλλά πάντα επειδή Πάτρα το ιστορικό κέντρο υπάρχουν και αυτοί που παρκάρουν λίγο παράνομα. Το ξέρετε, κάθε μέρα το ζητούν. Τι να κάνουμε. Γίνεται οι όλοι. Ελπίζουμε να πάνε καλά. Θα πάμε να το γιορτάσουμε. Να σας δείξω τώρα αυτό λοιπόν. Αυτό τι είναι. Αυτό προσέξτε. Υπάρχει το σύστημα το χουφταράτο. Το παίρνεις μία χούφτα και την πετάς ψιλοκρεμαστή. Τώρα, εάν τώρα θέλεις και λοιπά, γίνεται γι' αυτό όλο μαζί. Να, όλο προσέξτε. Μαζί. Όλο μαζί. Βέβαια. Έχουμε κι άλλα. Αυτή είναι μία γκοφρέτα διέτης. Διέτης. Είναι για τις κυρίες. Έχουμε και μετά η γκοφρέτα, η οποία μπορεί να την κάνει ως εξής. Έχεις το κουτί έτοιμο εδώ. Το ρίχνεις τριάρι. Δηλαδή λέω τριάρι βενταλάτο, μπορώ να κάνω τρία και τρία. Είναι το διπλό το τριάρι, δηλαδή τρία και τρία και τα δύο βεντάλια. Και βέβαια συνεχίζουμε το κουτάτο. Και έχουμε άλλα. Προσέξτε, ένα άλλο κοφρετάτο, αλλά αυτό θα το ανοίξω από τα πλάγια. Αυτό είναι το κοφρετάτο. Έχει 20 δεμάχια μέσα, το ανοίγω από τα πλάγια για ποικίλους λόγους. Να μπορώ δηλαδή να μοιράζω μία-μία, να την κάνω και δρομάτι, αλλά και μπαλκονάτι. Δρομάτι, αν θέλω τώρα μπαλκονάτι, υπάρχει. Τι κάνουμε. Πάει. Και αν θέλουμε τώρα όλο το κουτί. Όλο, γιατί είναι και φλερτ η σοκολάτα. Η σοκολάτα, μην ξεχνάτε ότι είναι φλερτ. Να αλλάξουμε λίγο το περιβάλλον. Μια άλλη σακουλάτη, ωραία, την οποία έχει και αυτό 15 με 17 τεμπάχια ακριβώς. Την πετάς, όπως είπαμε, όλοι μαζί, ή αλλιώς την κάνεις καπελάτη. Την φέρνεις δηλαδή καπέλο. Εντάξει. Και πάμε και σε ένα άλλο είδος, πάλι πολύ ωραίο είδος, 65. Αυτή όχι καπελάτη. Αυτή όχι. Καπελάτη είναι επιχείρηση, γιατί έχει βάρος, είναι ένα κιλό. Γι' αυτό το λέω. Αυτό λοιπόν το ανοίγει σιγά σιγά και δίνει το άρμα δίπλα. Βέβαια το αυριανό πέταγμα θέλει μεγάλη προσοχή για να μην έχουμε συνοστισμό. Βέβαια όλοι θα έχουμε μάσκες, ας λένε. Εδώ έχει ολόκληρη μελέτη. Για αυτό το πράγμα, γιατί χρειάζεται, ξέρετε, επειδή το πρόστιμο είναι μεγάλο. Τα έχετε οργανώσει αυτά, έτσι ώστε να υπάρχει συνοστισμός. Ναι, υπάρχουν εμείς θα βγούμε με δύο βαγονέτα, αυτά τα μικρά, όπως σας είπα, που είχαν βγει στο καρναβάλι των παιδιών. Το άλλο, το οποίο δεν θα το βγάλουν τελικά, και γι' αυτό φωνάζαμε και τους τα λέω, εγώ είμαι κακό παιδί γιατί τα ψάλω. Από εκεί και πέρα όμως, σοκολάτα δεν βάζουν καθόλου. Εμείς, τα σωματεία, λίγο και ο Δήμος πρέπει να βοηθήσει. Εδώ, κύριε Δημητρόπουλο, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Έχετε πετάξει πάρα πολλές σοκολάτες σε διάφορες εκδηλώσεις που έχουν γίνει. Ενώ όλοι περιμέναμε ότι η καρναβάλι δεν θα γίνει, τουλάχιστον με την μορφή που το γνωρίζαμε. Αυτό που κάνει εντύπωση είναι ότι εσείς παρόλα αυτά είχατε ξεκινήσει από πολύ νωρίς γιατί να έχετε σοκολάτες, να συγκεντρώσετε τις σοκολάτες. Κοιτάξτε, βασική αρχή στο management είναι ο προγραμματισμός. Αν δεν υπάρχει προγραμματισμός, θα πρέπει λοιπόν να κάνουμε ένα μικρό προγραμματισμό. Πολύ νωρίς εμείς, σκεφτείτε ότι τώρα θα τελειώσει το καρναβάλι, μετά από 15 μέρες θα μαζευτούν οι πρόεδροι, θα γίνει ένα συμβούλιο πρόεδρων να δούμε τι χάσαμε, τι έγινε, πού δεν πήγαμε καλά. Φέτος κάναμε και κάποιες μικρές κυγκίσεις, πήγαμε και μοιράσαμε σε σχολεία, σε δημοτικά, τα οποία για τα παιδιά από εκεί πρέπει να μάθουν για τη σοκολάτα. Γι' αυτό και βλέπετε διάφορα είδη τα μικρά, αυτά τα γκοφρετάκια που βλέπετε είναι για το χορό. Δηλαδή, και από ένα κοφρετάκι στο παιδί, και αυτό για το παιδί. Από να μάθει το σοκολατάκι, να ξέρει τι είναι ο σοκολατοπόλεμος, να υπάρχει παιδεία. Κοιτάξτε, έχει γίνει μια καλή
το Spark, αυτό το πρόγραμμα. Εγώ δεν θέλω να κάνω τη διαφήμιση που πήρε ο Δήμος. Έκανε πολύ ωραία τα σφαγεία, αλλά το θέμα είναι πώς θα τα διατηρήσουμε. Να πηγαίνουν τα παιδιά, να μάθουν για το καρναβάλι, να μάθουν για τη σοκολάτα το πόλεμο, να τους δίνουμε κανένα σοκολάτα. Και το βασικότερο απ' όλα είναι, βλέπετε εδώ, αυτό τη συγκεκριμένη τη μικρή την κοφρέτα που έχετε δίπλα σας εκεί, το κοφρετάκι το μικρό. Το δίπλα, το αυτό, ναι, αυτό ακριβώς. Ναι, να φτιάξει τέτοιο και να λέει πατρινό καρναβάλι. Είναι πρόταση που την κουβεντιάζουμε εδώ και χρόνια. Χρόνια, κοιτάξτε, εγώ επειδή είχα συνεργαστεί. Σοκολάτα πατρινό καρναβάλι. Αυτό το είχε παλιά ο Παυλίδης. Μάλιστα έλεγε σοκολάτα Παυλίδου. Τότε, επειδή εγώ τότε πέταγαμε το Δήμο, έφτιανε φτενή σοκολάτα μικρή για τους χορούς για να μην υπάρχει και το ατύχημα. Αλλά πήγαινε μόνο μέχρι τον πρώτο όροφο. Όταν μετά πουλήθηκε αυτή η εταιρεία στη Γιάκοψου Παυλίδης, και είχα την ευκαιρία και είχαμε και τα σωματεία και αυτοί μας κίνησαν, αυτοί καθιέρωσαν και τις μπαλκονάδες σοκολάτες. Δηλαδή εμείς δεν μπορούμε να φτιάξουμε σοκολάτα, αλλά θα σας βοηθήσουμε με μεγάλες σοκολάτες. Και μάλιστα μου ζητούσαν αιτιολόγηση. Γιατί μου λέει θες τη μεγάλη σοκολάτα. Και του λέει η σοκολάτα η μεγάλη πάει στο μπαλκόνι. Α, πολύ ωραία, για να μου το αναλύσεις αυτό και τους ζήσα και τους εξηγούσεις. Πόσες σοκολάτες θα ρηχτούν φέτος? Εμείς 15.000 σοκολάτες εξασφαλίσαμε φέτος. 15.000 σοκολάτες με την κρίση και βέβαια όταν λέμε σοκολάτα είναι και το σοκολατάκι, είναι και η κοφρέτα και όλα. Δώσαμε και τη συνέντευξη Δήμου, μας την πείσατε και σας ευχαριστούμε. Από εκεί και πέρα, όλοι μαζί, αν κάτσουμε στο τραπέζι, στο διάλογο, θέλει διάλογο αυτή η διαδικασία. Δεν μπορεί να υπάρχει επιχειρηματίας ο οποίος να παρουσιάζει εδώ, επειδή είναι το αγαπημένο παιδί της ΚΕΔΥΠ, να παρουσιάζει σωματείο χωρίς να ξέρουμε αν έχει αφημί. Ζητάμε, δεν μας δει ποιος είναι πρόεδρος και γράφει, φτιάχνει σοκολάτες, πατρινό καρναβάλι και τις πουλάει. Άρα εμείς γιατί να μην τις πουλήσουμε? Άμα έχουμε εμείς αυτό το δικαίωμα, να μπορέσουμε και εμείς να έρθουμε με μια επαφή και για το καλό της πόλης. Να πάρουμε και εμείς να έχουμε ένα συμφόρο του, φτιάξουμε αυτές τις σοκολάτες. Είναι πολλά, είναι, είναι πολλά. Πολλά, δεν λύνονται στη. Για μένα ο διάλογος δεν λύνεται στην τηλεόραση. Κάθονται ούτε και κουβεντιάζουν. Εμάς. Είπατε και πολύ σωστά, ξεκινήσαμε. Εφέτος μας καλέσανε στο Λαβάρο. Πέρσι δεν μας καλέσανε στην τελετή έναρξη καθόλου. Δηλαδή, αν είχαμε κάνει rapid test ή εν πάση περιπτώσει να κάνουμε και PCR, δεν θέλω να κάνω εδώ το γιατρό, αν νομίζουν ότι η ασφάλεια ήταν από εμάς, που όλοι το rapid το δέχονται όλοι. Κάναμε ένα rapid και συμμετείχα. Αλλά είχαν άλλους, ήταν άλλη ομάδα και ήθελε να μην πάρει. Αφήστε το, ας ευχηθούμε να πάνε όλα καλά. Να σας ευχαριστήσουμε. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε, να είστε καλά. Που μας γλυκαίνετε πάντα, κάθε χρόνο. Κοιτάξτε τώρα το κουτάτο, ωραία, αυτό, αυτό προσέξτε, θα σας το ρίξω, είναι και για μπαλκόνι. Λοιπόν, το ρίξεις ωραία, το πιάνει ένας στο μπαλκόνι και το μοιράζει. Άμα θέλει να το μοιράσει πρέπει. Δεν γίνεται να πάρει, έχει 20 κομμάτια. Ενώ αυτό δεν μπορεί, μπορείς μόνο στο χέρι. Αλλά θα προσπαθήσω έτσι για το καλό, να το προσέξετε το τώρα, θα το κάνω λίγο μορφή καπελάτου και ελεύθερου ρηξίματος. Για να δούμε. Για να δούμε. Ω, παλακή, δεν βγήκε. Ωραία, ωραία. Ωραία. Καλό. Λοιπόν, και θα κλείσω, προσέξτε. Αυτή είναι η σοκολάτα, η κατοστάρα, η φουντουκάτη. Το βλέπετε από το περιεχόμενο. Λοιπόν, θα κάνω τρεις και τρεις. Έχουμε τρεις γάλακτος και τρεις φουντούκι, τις οποίες θα τις κάνω ωραία και λοιπά, μεταλάτες. Βλέπετε τι γίνεται από σοκολάτα. Έχουμε σοκολάτα. Και μπορούμε να έχουμε ακόμα περισσότερη. Αρκεί να βοηθήσουν όλοι. Θα πρέπει να το καταλάβουν και ειδικότερα η ΚΕΔΥ πρέπει να καταλάβει ότι πρέπει να έχουμε σοκολάτες και να πηγαίνουμε στα σχολεία. Να δίνουμε λίγο στα σχολεία, να γίνει μια επιλογή σχολείων. Γιατί υπάρχουν και σχολεία τα οποία έχουν περισσότερες ανάγκες. Τα δημοτικά, να μάθει το παιδάκι. Δεν είναι μεγάλο το κόστος να δώσει τώρα. Δεν χρειάζεται σοκολάτα. Κοιτάξτε, το έθιμο εδώ ήταν ο σοκολατοπόλεμος. Αλλά άλλαξε τη μορφή του σοκολατοπόλεμου η κοφρέτα. Έχει φτηνότερη λύση. Λέω φτηνότερη λύση γιατί είναι πιο φτηνή. Υπάρχουν τρόποι, αρκεί να υπάρχει διάθεση. Ακριβώς. Κύριε Δημητρόπουλε, και υπάρχουν πάρα πολλές. Εμείς αυτό θέλουμε. Λύσεις. Και λένε, μας κάνανε ανακοινώσεις. Λέει ότι εγώ ίσα ίσα τους ευχαρίστησα στη συνέντευξη τύπου. Αλλά όχι να μας παρουσιάζουν τα άρματα του 20 και να μας λένε κατασκευάσαμε άρματα όταν ρίξανε μια βαπτιά. Τα ίδια άρματα. Αυτά τα άρματα αν έχετε εσείς παρακολουθείτε τις παρελάσεις. Κοιτάξτε λοιπόν, βγάλετε το βίντεο του καρναβαλίου των παιδιών του 2020 που ήταν η τελευταία μας εμφάνιση και είναι τα δύο άρματα που θα βγουν αύριο και την Κυριακή. Άσχετα αν έχουν, δεν έχει γίνει τίποτα και του ζητάμε το μικρό για λόγους τάξεως και ασφαλείας. Το μικρό, αν σας περιγράψω τι γινόταν, έπαιρναν τη λαμαρίνα, δηλαδή είμαστε στο 2000. Πάρα πολλά ζητήματα. Ναι, έπαιρναν τη λαμαρίνα τη δική μας και την κολλάγανε σε άλλο άρμα. Δηλαδή πράγματα, τα εργατικά στοιχίζανε τα τριπλά. Γιατί αυτό έπρεπε να την ξεκολλήσει, τη λαμαρίνα, να την καθαρίσει. Πράγματα αυτά δεν γίνονται στην τηλεόραση. Πάρα πολλά ζητήματα που θα μπορούσαν να γίνουν ωραία με διάλογο και αυτά πρέπει να γίνουν τώρα. Τελειώνει Μάρτιο, δεν μπορεί το Μάρτιο, Απρίλιο. Αμέσως μετά το Απρίλιο, ελάτε εδώ το συνεργείο. Αυτές οι πλατφόρμες είναι 40 χρόνια. Αλλάξτε τις.
Φτιάξτε κάτι άλλο. Και να σας πω, εγώ επειδή έχω πετάξει, το καλύτερο πέταγμα γίνεται από το φορτηγό. Διότι εμείς έχουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και θα το ζήσουμε και αύριο. Είναι το φόρτωμα. Όταν δεν μπορεί να πάει το άρμα στην αποθήκη και τα μαζεύουμε, έχουμε 5 αυτοκίνητα να φορτώνουν αύριο το πρωί. Αναγκάζονται για να πάνε στο άρμα. Ενώ το φορτηγό πάει εκεί και θα φορτώνει. Είναι αυτά τεχνικά ζητήματα, αλλά τα λέμε για το έθιμο. Πρέπει να γίνονται. Και... το έθιμο πρέπει να το διατηρήσουμε. Βεβαίως. Γιατί είναι, νομίζω είναι και μοναδικό. Βεβαίως μοναδικό και μας το αντιγράφουν. Να σας βάλω τώρα έτσι και δύο να γλυκάνω λίγο την κατάσταση. Γιατί όλο πικραίνουμε και κάνουμε τα παράπονα. Όλο γκρίλια. Για να κάνουμε και ένα αλλά Πούτιν τώρα. Θα κάνω ένα Πούτιν. Έτοιμο ο Πούτιν. Το την έριξε εκεί. Λοιπόν. Και του χρόνου να είμαστε καλά και του χρόνου με υγεία. Με υγεία, με καλύτερες συνθήκες. Και καλύτερες προϋποθέσεις και όλοι να βοηθήσουμε. Γιατί όπως βοηθάει και ειδικά δηλαδή, το θέμα της Αθήνας. Το πήρε αμέσως ο Δήμαρχος το μήνυμα και εάν δεν έβαζε το αυτοκίνητο. Δεν θα μπορούσατε να πάτε. Όχι μόνο αυτό. Με παίρνουν. Θέλετε να τους πείτε καναλάρχες, θέλετε να τους πείτε αρχισυντάκτες, παραγούσες, είδαμε στα πράγματα και λένε, ξέρεις, να είσαι έτοιμος για να κανονίσουμε πώς θα γίνει. Έχουμε αυτοκίνητο. Και λέει, ζήτα τρεις φορές. Του λέω, δεν μπορώ να ζητήσω, θα ζητήσω εγώ τρεις φορές, αλλά δεν μπορώ να σου δώσει ο Δήμαρχος τρεις φορές στην Αθήνα. Μάλιστα. Έχει και έξοδα. Και εντάξει, λέει και ό,τι μπορούμε. Γιατί αυτοί θέλουν, λέει, σοκολατοπόλεμο, γιατί τους αρέσει και είναι κάτι, ξέρετε, μας ανταγωνίζονται, δεν έχουμε σοκολατοπόλεμο τα καναβάλια. Άρα λοιπόν δίνει σημασία για το σοκολατοπόλεμο, λες για το έθιμο, λες για το φλερ. Για το φλερ. Γιατί και εσείς φίλε φαντάζομαι και νέα και ακόμα και τώρα, στο πάντα σε κανένα χώρο θα πηγαίνετε σίγουρα και είμαι σίγουρος, υπάρχει το φλερ της σοκολάτας. Έτσι δεν είναι. Η σοκολάτα είναι φλερ. Παλιά λέει, γράφανε και ιταλικά, πέρανε τη σοκολάτα και γράφανε εδώ τη Βόλιο Μπένε. Τη Βόλιο Μπένε είναι, μου αρέσει πολύ και τώρα για Ιταλικά. Για να... Ο άλλος λέει, με θέλει με τη σοκολάτα. Τι να κάνουμε. Αυτά είναι τα καλά λοιπόν, του σοκολατοποτέλου. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε που μας βοηθάτε και κάθε χρόνο μας προβάλλετε και το έθιμο να το κρατήσουμε. Και εσείς μας γλυκαίνετε. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Εμείς σας ευχαριστούμε και καλή αποκριά και καλή σαρακοστή σε όλους. Και ένα τελευταίο. Καλό τριήμερο σε όλους. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Χρόνια πολλά.